Τα φίδια επιβιώνουν παντού, σε οποιοδήποτε έδαφος, στο πιο απαιτητικό περιβάλλον. Είναι από τα πιο πετυχημένα, αλλά και από τα πιο παράξενα αρπακτικά. Έχουν αναπτύξει ασυνήθιστες και αλόκοτες μεθόδους κυνηγιού και θανάτωσης της λύας. Είναι από τους πιο τρομερούς δολοφόνους της φύσης. Στη χώρα μας υπάρχουν 23 διαφορετικά είδη φιδιών. Τα 7 είναι δηλητηριώδη. 5 από αυτά ανήκουν στην οικογένεια της οχιάς και το δηλητήριό τους είναι ισχυρό. Είστε στο κανάλι με τα καλύτερα top 10 και σε αυτό το βίντεο θα δούμε μαζί 10 απίστευτες πληροφορίες για τα φίδια. Το δηλητήριο της βασιλικής κόμπρας δεν είναι το πιο ισχυρό στον κόσμο των φιδιών, αλλά η ποσότητα της νευροτοξίνης που μπορούν να δώσουν σε ένα μόνο δάγκωμα είναι αρκετή για να σκοτώσει 20 άτομα ή ακόμα και έναν ελέφαντα. Το δηλητήριο επηρεάζει τα αναπνευστικά κέντρα στον εγκέφαλο, προκαλώντας αναπνευστική ανακοπή και καρδιακή ανεπάρκεια. Επίσης, η βασιλική κόμπρα τρέφεται κυρίως με άλλα φίδια, δηλητηριώδη και μη. Τρώνε επίσης σαύρες, αυγά και μικρά θηλαστικά. Είναι τα μόνα φίδια στον κόσμο που χτίζουν φωλιές για τα αυγά τους, τα οποία φρουρούν άγρια μέχρι να εκολαφτούν τα μικρά τους. Ίσως να έχουμε στο μυαλό μας πως όλα τα φίδια γεννούν αυγά και τα εκολάπτουν. Όμως όχι. Υπάρχουν κάποια είδη, όπως οι βόες, οι οχιές και οι κροταλίες, που γεννούν μωρά. Στην πραγματικότητα κρατούν τα αυγά μέσα στο σώμα τους για να τα προστατεύσουν και μόλις τα εκολαφθούν γεννούν τα νεαρά φίδια. Τα μαύρα μάμπα είναι τα πιο γρήγορα φίδια στον κόσμο και είναι εξαιρετικά επικίνδυνα. Στην πραγματικότητα, πολλοί θεωρούν ότι το είδος είναι ένα από τα πιο θανατηφόρα φίδια του κόσμου. Βρίσκονται στη Νότια και Ανατολική Αφρική και είναι ντροπαλά πλάσματα. Δεν θα αναζητήσουν ανθρώπινη αλληλεπίδραση, αλλά αν τα στριμώξεις ή τα πειράξεις, θα χτυπήσουν και το δηλητήριό τους είναι θανατηφόρο. Πριν από την έλευση του αντιδότου, ένα δάγκωμα από αυτό το τρομακτικό φίδι ήταν θανατηφόρο συνήθως μέσα σε 20 λεπτά. Δυστυχώς το αντίδοτο εξακολουθεί να μην είναι ευρέως διαθέσιμο στα αγροτικά μέρη της περιοχής που υπάρχουν αυτά τα φίδια και οι θάνατοι που σχετίζονται με τα μάμπα παραμένουν συχνοί. Το μαύρο μάμπα γεννιέται με 2 ως 3 σταγόνες δηλητήριο ανακοινώδοντα. Πρόκειται για ένα φίδι με δόντια μήκους έως 6,5 χιλιοστά που βρίσκονται στο μπροστινό μέρος της άνω γνάθου. Ένας ενήλικος του είδους έχει μεταξύ 12 και 20 σταγόνες ανακοινώδοντα. Χρειάζονται μόνο 2 σταγόνες δηλητηρίου για να σκοτωθεί ένας ενήλικος άνθρωπος. Αυτό σημαίνει ότι ακόμα και τα μικρά μαύρα μάμπα είναι εξαιρετικά επικίνδυνα. Σύμφωνα με τους ειδικούς, η όραση των φιδιών δεν είναι ιδιαίτερα καλή. Υπάρχουν φίδια που βλέπουν, όμως τα περισσότερα είναι σχεδόν τυφλά. Αντιλαμβάνονται κυρίως τα σχήματα και την κίνηση και όχι τόσο τις λεπτομέρειες των αντικειμένων. Υπάρχουν όμως και κάποια φίδια, όπως τα ανακόντα ή οι κροταλίες, τα οποία έχουν την ικανότητα να βλέπουν τη θερμότητα με τη βοήθεια αισθητήρων που φέρουν δίπλα στα ρουθούνια τους. Ένα σύστημα νυχτερινής όρασης δηλαδή, που τα βοηθά να εντοπίζουν την λία τους ακόμα και στο απόλυτο σκοτάδι. Εκτός από θήτης, αυτό το αποκρουστικό ερπετό είναι και θύμα. Εδώ βλέπουμε πως η μεγαλύτερη ταραντούλα στον κόσμο, η ταραντούλα Γολιάθ, είναι εχθρός του. Βρίσκεται στη Νότια Αμερική, τα πόδια της καλύπτονται από λεπτές τρίχες που αισθάνονται τις δονήσεις. Έχει και εκείνη δηλητήριο και αν δαγκώσει πρώτη το φίδι, τότε το σκοτώνει. Η τεράστια ταραντούλα ρουφάει τα εσωτερικά όργανα του φιδιού και αφήνει μόνο το δέρμα του. Τα φίδια οσφραίνονται με τη γλώσσα. Έχουν πολύ ανεπτυγμένη όσφρηση και σε αυτό τους βοηθάει η διχαλωτή τους γλώσσα σε συνδυασμό με ένα όργανο που βρίσκεται στο πάνω μέρος της στοματικής τους κοιλότητας και λέγεται όργανο του Jacobson. Η διχαλωτή γλώσσα συλλέγει τα πτυτικά μόρια και στη συνέχεια τοποθετείται στους υποδοχείς του οργάνου του Jacobson, ενώ αυτό επεξεργάζεται τις πληροφορίες όπως θα έκαναν οι υποδοχείς της δικής μας μύτης. Τα φίδια έχουν κυρίως 2 λόγους που αποβάλλουν το δέρμα τους. Για να μπορέσουν να αναπτυχθούν σε μέγεθος, καθώς το δέρμα τους δεν μεγαλώνει μαζί με το σώμα, και για να απομακρύνουν τα παράσιτα που μπορεί να έχουν προσκολληθεί στο παλιό δέρμα τους. Για να αφήσουν πίσω το παλιό δέρμα, μπορεί να έρθουν σε επαφή με το νερό για να επιτρέψουν στο νερό να χαλαρώσει ακόμη περισσότερο το παλιό δέρμα τους. Όταν είναι έτοιμα να το αποβάλουν, δημιουργούν ένα σχίσιμο στο παλιό δέρμα, συνήθως στην περιοχή του στόματος ή της μύτης. Αυτό το κάνουν συχνά με την τριβή πάνω σε σκληρό αντικείμενο, όπως έναν βράχο ή έναν κορμό. Η διαδικασία απόρριψης του δέρματος ονομάζεται έκδυση. Και
και πολλοί παράγοντες μπορούν να επηρεάσουν πώς και πότε συμβαίνει, όπως το είδος του φιδιού, η ηλικία, ο καιρός και η διατροφή τους. Συνήθως η έκδηση συμβαίνει 4 φορές το χρόνο, ενώ τα νεότερα φίδια συνήθως αλλάζουν το δέρμα τους κάθε μήνα επειδή εξακολουθούν να αναπτύσσονται. Τα φίδια επίσης αποβάλλουν συχνά το δέρμα τους πριν από την αναπαραγωγή ή μετά τον τοκετό. Τα φίδια μπορούν να κινηθούν σε οποιοδήποτε έδαφος. Το σώμα τους είναι εξαιρετικά ευλίγιστο και απίστευτα δυνατό. Το μυϊκό του σύστημα συνδυάζεται με ένα σκελετό που μοιάζει σαν σύστημα με σχοινιά που οι μύες και τα κόκαλα είναι οι τροχαλίες που το κινούν. Μέσα στο μακρύ κορμό του έχει από 100 έως 600 σπονδύλους. Έχει το μακρύτερο θώρακα στη φύση. Η ευληγησία του είναι αποτέλεσμα της ανατομίας του. Τα πλευρά του είναι προσαρμοσμένα στη σπονδυλική στήλη και συνδέονται μεταξύ τους με ελαστικούς μυς και τένοντες. Ας δούμε τώρα την οχιά, της οποίας οι κοινόδοντες φτάνουν τα 3 εκατοστά. Είναι η μεγαλύτερη από όλα τα φίδια και είναι το πιο ισχυρό της όπλο για τη θανάτωση και την κατάποση της λίας της. Μόλις η οχιά επιτεθεί στο θύμα της, οι κοφτεροί της κοινόδοντες τρυπούν το δέρμα και τους μυς. Βρίσκοντας στο μπροστινό μέρος της άνω η αγώνας, αυτό το κόκαλο μπορεί να κινείται μέσα έξω κάνοντας τους κρυμμένους κοινόδοντες να προεξέχουν όταν το φίδι παίρνει θέση επίθεσης. Στην κορυφή κάθε κοινόδοντα βρίσκεται ένας αδένας που περιβάλλεται από μυς. Όταν αυτοί συμπιέζονται, μεταφέρουν το δηλητήριο στον αγωγό που διασχίζει κάθε κοινόδοντα. Το δηλητήριο είναι τροποποιημένο σάλιο γεμάτο από ισχυρά ένζημα που διαλύουν ιστούς και κόκαλα. Οι κοινόδοντες βοηθούν το φίδι να καταπιεί την τροφή καθοδηγώντας τη προς το στομάχι. Το δηλητήριο ακινητοποιεί το θύμα και βοηθά το φίδι να χωνέψει την τροφή που καταπίνει ολόκληρη. Μπορεί ο πίθωνας να μην είναι δηλητηριώδες φίδι, αλλά αυτό δεν σημαίνει πως είναι λιγότερο φωνικό. Μπορεί να ξεπεράσει τα 7 μέτρα σε μήκος και τα 90 κιλά σε βάρος. Μπορούν να καταναλώσουν τεράστιες ποσότητες τροφής που ξεπερνούν τη μάζα του σώματός τους κατά πολύ. Σκοτώνουν με σύσφυξη, πιάνοντας το θύμα τους με τα αιχμηρά δόντια τους, τυλίγοντας το σώμα τους γύρω από το ζώο και συμπιέζοντας μέχρι να του κοπεί η ανάσα. Έχουν ελαστικούς συνδέσμους στα σαγόνια τους που τους επιτρέπουν να καταπιούν ολόκληρο το φαγητό τους. Πλησιάζουν πολύ το θύμα τους με την τεχνική του καμουφλάζ και την κατάλληλη στιγμή επιτίθενται. Δεν υπάρχει τρόπος να ξεφύγεις από τη θανάσιμη αγκαλιά αυτού του φιδιού. Δεν είναι όμως λίγες οι φορές που το σώμα του πίθωνα έχει εκραγεί μετά την κατάποση τεράστιας για τα κυβικά του τροφής. Εδώ βλέπουμε την περίπτωση του πίθωνα που έσκασε κυριολεκτικά από το πολύ φαγητό καθώς κατάπιε ένα τεράστιο κροκόδιλο. Ποιο από όλα αυτά που είδαμε σας έκανε μεγαλύτερη εντύπωση? Γνωρίζετε εσείς κάτι άλλο για τα φίδια που θα μπορούσε να μπει σε αυτή τη λίστα? Πατήστε το like αν σας άρεσε αυτό το βίντεο. Κάντε εγγραφή στο κανάλι και πατήστε και το καμπανάκι που βρίσκεται δίπλα από το κουμπί της εγγραφής για να μην χάνετε κανένα από τα επόμενα βίντεο. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε. Θα τα πούμε την επόμενη φορά.